πώς μας θωρείς ακίνητος. Πού τρέχει ο λογισμός σου, τα φτερωτά σου όνειρα. Γιατί στο μέτωπό σου να μην φυτρώνουν γέροντα τόσες χρυσές ακτίδες, όσες μας δίδει όψη σου, παρηγοριές και ελπίδες. Ολόγυρά σου τα βουνά και οι λόγοι στολισμένοι, το λυτρωτή τους χαιρετούν, η θάλασσα αγριωμένη, από μακρά σε γνώρισε και με αφρισμένο στόμα. Μιλή, πατέρα μου γλυκέ, το ελεύθερο το χώμα, που σε κρατάει στα σπλάχνα του, θυμάται την ημέρα, όπου κι αυτή στον κόρφο της, σαν τρυφηρή μητέρα. Πατέρα μου σε εδέχτηκε, θυμάται στο λαιμό σου, το ματωμένο το σκηνί και το άγιο πρόσωπό σου, τα άτιμα τα ραπίσματα, το βόγο, τη λαχτάρα, του κόσμου την ποδοβολή, θυμάται την ατάρα, την πέτρα που σου εκρέμασαν, τη γύμνια του νεκρού σου, το φοβερό το ανάβρασμα του καταποδισμού σου. Τώρα σε βλέπει, γίγαντα, πατέρα η θάλασσά σου, το λείψανό σου το φτωχό, το πόδο πατημένο, τ' ανάστησε η αγάπη μας, και εδώ μαρμαρωμένο, τα στέκει ολόρθο, ακλόνητο, και αιώνια θα αναζήσει, να είναι φοβέρα, αδιάκοπη, σαν Ανατολή και Δύση. Το μάρμαρο μένει βουβό και θα αναμείνει ακόμα. Ποιος ξέρει ως πότε αμίλητο το νεκρικό του στόμα. Κοιμάται και ονειρεύεται και τότε θα ξυπνήσει. Όταν στα δάση, στα βουνά, στα πέλαγα βροντίσει. Το φοβερό μας κήρυγμα. Χτυπάτε πολεμάρχη, μη λησμονείτε το σκηνή, παιδιά του Πατριάρχη.